Κάποιες στιγμές, μια απλή φράση, υπομένη στον σωστό άνθρωπο, μπορεί να αλλάξει για πάντα τη ζωή σου. Μια συνάντηση που μοιάζει τυχαία κρύβει πίσω της μυστικά, πόνο και μια υπόσχεση που κανείς δεν θα περίμενε. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα όλα μπορούν να ανατραπούν. Όσα νομίζεις ότι ξέρεις για τη ζωή, για την αγάπη, για την αξιοπρέπεια, γκρεμίζονται μπροστά σε μια απόφαση που κόβει την ανάσα. Και τότε αρχίζει η πραγματική ιστορία. Στην καρδιά της Αθήνας, εκεί που η πλατεία Συντάγματος γεμίζει με τον θόρυβο των αυτοκινήτων και τη μυρωδιά από τα ψητά κάστανα των πλανόδιων πολιτών, μια μικρή σιλουέτα κινείται ανάμεσα στο πλήθος. Είναι το απόγευμα μιας κρύας δεκεμβριανής μέρας και τα φώτα των χριστουγεννιάτικων στολισμών ανακλώνται στα βρεγμένα πεζοδρόμια από τη βροχή που μόλις είχε σταματήσει. Η μικρή Μαρία, μόλις 7 χρονών, κρατά στο χεράκι της ένα τσαλακωμένο καραμελάκι μέλι. Τα ρούχα της, κάποτε λευκά, τώρα είχαν το χρώμα της σκόνης και της απελπισίας. Τα μεγάλα καστανά μάτια της όμως ακτινοβολούσαν με μια αθωότητα που έκοβε την ανάσα σε όποιον τα κοίταζε. Πίσω της, καθισμένη στα σκαλιά της Βουλής, η μητέρα της Ελένη την παρακολουθούσε με καρδιά που σφιγγόταν κάθε φορά που έβλεπε το κοριτσάκι της να ζητιανεύει. Είχε χάσει τον άντρα της πριν από 2 χρόνια σε ένα τραγικό εργατικό ατύχημα στα ναυπηγεία του Πειραιά. Η αποζημίωση δεν έφτασε ποτέ και η γραφειοκρατία την έκανε να χάσει και το μικρό διαμέρισμα στο βοτανικό. Τώρα ζούσαν στον δρόμο, κρυβόμενες το βράδυ, σε έναν εγκαταλελειμμένο χώρο κάτω από τη γέφυρα του μετρό. Εκείνη τη στιγμή, μία γυαλιστερή μαύρη Μερσέντες με γυαλιστερές ζάντες σταμάτησε ακριβώς μπροστά στη μικρή Μαρία. Ο κόσμος που περνούσε γύριζε με περιέργεια να δει ποιος θα κατέβει από ένα τέτοιο αυτοκίνητο σε αυτό το μέρος. Η πόρτα άνοιξε αργά και βγήκε ένας άντρας περίπου 50 χρονών, ντυμένος με ένα ακριβό μαύρο παλτό και κουστούμι που φώναζε από μακριά την πολυτέλεια. Ο Δημήτρης Καραβάς, ένας από τους πλουσιότερους επιχειρηματίες της Ελλάδας, ιδιοκτήτης της μεγαλύτερης αλυσίδας ξενοδοχείων στα ελληνικά νησιά. Το πρόσωπό του ήταν σκληρό, σαν σκαλισμένο από μάρμαρο της Πάρου, με γκρίζα μάτια που έδειχναν κρύα σαν το χειμωνιάτικο Αιγαίο. Αλλά εκείνη την στιγμή, καθώς τα μάτια του συνάντησαν τα μεγάλα καστανά μάτια της μικρής Μαρίας, κάτι μέσα του τινάχτηκε σαν παλιά πληγή που ξαναάνοιξε. Η Μαρία, τρέμοντας αλλά με το θάρρος που μόνο τα παιδιά μπορούν να έχουν, πλησίασε τον ψηλό άντρα. Η φωνή της ήταν σαν τιτίβισμα πουλιού. «Κύριε, μπορώ να σας πουλήσω ένα καραμελάκι?» Όλα τα βλέμματα στράφηκαν στον επιχειρηματία. Οι περαστικοί περίμεναν να δουν μια τυπική σκηνή. Είτε θα της έδινε ένα κέρμα από συμπόνια, είτε θα την αγνοούσε τελείως και θα έμπαινε στο αυτοκίνητό του. Αυτό που συνέβη όμως ήταν κάτι που κανένας δεν περίμενε. Ο Δημήτρης κοίταξε το τσαλακωμένο καραμελάκι στο χεράκι του παιδιού. Για ένα δευτερόλεπτο τα μάτια του μαλάκωσαν, σαν να είδε κάτι που τον πήγε χρόνια πίσω. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν τόσο βαριά που ακούγονταν μόνο οι κόρνες των αυτοκινήτων στο βάθος. «Όχι», είπε με φωνή βραχνή από τη συγκίνηση που προσπαθούσε να κρύψει. «Εσύ και η μαμά σου θα έρθετε να μείνετε μαζί μου». Η πλατεία έγινε νεκρή. Οι άνθρωποι σταμάτησαν να περπατούν, τα τραμ φάνηκε να κινούνται πιο αργά. Η μικρή Μαρία άνοιξε διάπλατα τα μάτια της, χωρίς να καταλαβαίνει τι ακριβώς συνέβαινε. Από τα σκαλιά της Βουλής, η Ελένη πετάχτηκε όρθια, νιώθοντας το αίμα της να παγώνει. Τι είπατε?» ψέλισε η μητέρα, πλησιάζοντας με βήματα που έτρεμαν. Ο Δημήτρης γύρισε το βλέμμα του προς εκείνη. Μια νεαρή γυναίκα, ίσως 30 χρονών, με μαύρα μαλλιά δεμένα σε αλογοουρά και πρόσωπο που η φτώχεια δεν είχε καταφέρει να χαλάσει τη φυσική της ομορφιά. Στα μάτια της υπήρχε υπερηφάνεια, ακόμα και μέσα στη δυστυχία της. «Άκουσες σωστά», επανέλαβε με σιγουριά που έκοβε σαν ξύφος. «Θα έρθεις εσύ και η κόρη σου να μείνετε στο σπίτι μου». Αυτό δεν είναι ερώτηση, είναι πρόταση. Ο κόσμος άρχισε να μαζεύεται σιγά σιγά γύρω τους.
Ψήθυροι και κουτσομπολιά έκοβαν τον αέρα. «Είναι τρελός ο Καραβάς. Τις είδε πρώτη φορά. Μήπως τις ξέρει από κάπου?» Η Ελένη ένιωσε τα πόδια της να τρέμουν. Η περηφάνεια της πάλευε με την απελπισία. Το παιδί της δεν είχε φάει ζεστό φαγητό εδώ και 3 μέρες. «Κύριε», είπε με φωνή που προσπαθούσε να μην δείξει την ταραχή της, «δεν σας ξέρω καν. Γιατί θα κάνατε κάτι τέτοιο?» Ο Δημήτρης κοίταξε ξανά τη μικρή Μαρία που κρατούσε ακόμη το καραμελάκι χωρίς να καταλαβαίνει τι συμβαίνει γύρω της. Για μια στιγμή το σκληρό του πρόσωπο μαλάκωσε και έδειξε έναν πόνο βαθύ σαν τη θάλασσα. «Επειδή», είπε με φωνή που έτρεμε αμερκάτος για πρώτη φορά μετά από χρόνια, «κάποιες στιγμές η ζωή μας δίνει μια δεύτερη ευκαιρία και εγώ δεν πρόκειται να τη χάσω». Η βίλα του Δημήτρη Καραβά στεκόταν σαν λευκός κολοσσός στους πρόποδες του ημιτού, με θέα που έφτανε μέχρι το λιμάνι του Πειραιά. Τα μαρμάρινα σκαλιά, σκαλισμένα από διαμάντι της Πεντέλης, οδηγούσαν σε μια κεντρική αυλή με κολόνες που θύμιζαν αρχαίο ναό. Η Ελένη και η μικρή Μαρία στέκονταν στην είσοδο, κρατώντας τα λίγα πράγματά τους σε μια σχισμένη τσάντα. «Θεέ μου», ψιθύρισε η Ελένη, νιώθοντας τα γόνατά της να λυγίζουν. Δεν είχε μπει ποτέ σε τέτοιο μέρος. Η τύχη ήταν γεμάτη με πίνακες διάσημων ζωγράφων και το μάρμαρο γυάλιζε τόσο που μπορούσε να δει την αντανάκλασή της. Ο Δημήτρης, που είχε βγάλει το παλτό του, φορούσε τώρα ένα απλό μπλε πουκάμισο που έδειχνε την καλοδουλεμένη του σιλουέτα. Παρατήρησε την αμηχανία της μητέρας και το θαυμασμό της μικρής που έτρεχε τα δάχτυλά της στα μαρμάρινα τυχώματα. «Κυρία Σοφία», φώναξε, και αμέσως εμφανίστηκε μια γυναίκα περίπου 60 χρονών με άσπρα μαλλιά δεμένα σε κότσο και ντυμένη με σκούρο μπλε φόρεμα. Η οικονόμος του σπιτιού εδώ και 20 χρόνια. Τα μάτια της διέσχισαν με περιέργεια τις δύο γυναίκες. «Κύριε Καραβά», είπε με φωνή που προδίδει την έκπληξή της, «η κυρία Ελένη και η κόρη της Μαρία θα μείνουν μαζί μας. Ετοίμασε το ανατολικό δωμάτιο και το διπλανό παιδικό». Η Σοφία ένιωσε τα φρύδια της να σηκώνονται. Σε όλα αυτά τα χρόνια δεν είχε δει ποτέ τον αφέντη της να φέρνει γυναίκα στο σπίτι, πόσο μάλλον μία άγνωστη με παιδί. Τα χείλη της έσφιξαν σε μια λεπτή γραμμή. «Βεβαίως, κύριε», απάντησε, αλλά ο τόνος της ήταν παγωμένος σαν τα χιόνια της Πάρνηθας. Καθώς η Σοφία απομακρυνόταν, η Ελένη άκουσε τη φωνή της να ψιθυρίζει στο Γιάννη τον Κυπουρό. «20 χρόνια δουλεύω εδώ και τώρα φέρνει τσιγκάνους από το δρόμο». Η καρδιά της Ελένης σφίχτηκε. Η ντροπή έκαιγε περισσότερο από την πείνα. Ο Δημήτρης, που είχε ακούσει κι αυτός, γύρισε απότομα προς την κατεύθυνση της οικονόμου. «Σοφία», η φωνή του κόβε σαν γλιστερή λεπίδα. «Αν ακούσω ξανά τέτοια σχόλια θα βρεις άλλη δουλειά. Είμαι σαφής». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Η Ελένη ένιωσε ακόμη χειρότερα. Δεν ήθελε να γίνει η αιτία για προβλήματα. «Κύριε Καραβά», είπε με φωνή που έτρεμε ελαφρά, «ίσως να μην είναι καλή ιδέα. Δεν θέλω να δημιουργήσω προβλήματα». «Κανένα πρόβλημα δεν δημιουργείς», τη διέκοψε απαλά. Για πρώτη φορά η φωνή του είχε ζεστασιά. «Αυτό είναι το σπίτι μου και αποφασίζω εγώ ποιος θα μένει εδώ». Η μικρή Μαρία, που είχε βρει ένα μικρό ασημένιο άλογο παιχνίδι πάνω σε ένα τραπεζάκι, το κοίταζε με θαυμασμό. «Μαμά, κοίτα, είναι σαν αυτό που είχε η μπαμπάς όταν ήταν μικρός». Ο Δημήτρης πάγωσε. Τα μάτια του στάθηκαν στο παιχνίδι που κρατούσε η μικρή. Το αναγνώρισε αμέσως. Ήταν το αγαπημένο παιχνίδι της δικής του κόρης, της Άννας, που είχε χαθεί πριν από 7 χρόνια. Η Άννα, το παιδί που είχε φέρει φως στη ζωή του και της γυναίκας του Κατερίνας. Η μικρή που γελούσε τόσο δυνατά που ακουγόταν σε όλη τη βίλα, που έτρεχε στον κήπο κυνηγώντας τις πεταλούδες και ζητούσε κάθε βράδυ την ίδια παραμυθένια ιστορία. Εκείνο το απόγευμα του Δεκεμβρίου, 7 χρόνια πριν, η Άννα είχε πάει με την παιδαγωγό της για βόλτα στο κέντρο. Ένας μεθυσμένος οδηγός έτρεξε στη σταδίου. Η Άννα δεν πρόλαβε καν να τρομάξει. Ήταν μόλις 7 χρονών, την ίδια ηλικία που είχε τώρα η Μαρία. Η γυναίκα του Κατερίνα δεν άντεξε τον πόνο. Σε 6 μήνες είχε φύγει κι αυτή, πεθαίνοντας από καρκίνο που γεννήθηκε από τη θλίψη.
όπως έλεγαν οι γιατροί. Ο Δημήτρης έμεινε μόνος σε αυτό το τεράστιο σπίτι, με τα παιχνίδια της Άννας ακόμη στη θέση τους και τα δωμάτια που μύριζαν ακόμη το άρωμά της. «Θέλεις να το κρατήσεις», είπε στη Μαρία, προσπαθώντας να κρύψει τη συγκίνηση στη φωνή του. «Μπορώ». Τα μάτια της μικρής άστραψαν από χαρά. «Βεβαίως, ανήκε σε ένα κορίτσι που δεν το χρειάζεται πια». Η Ελένη παρατήρησε τον τρόπο που μίλησε. Υπήρχε κάτι πίσω από τα λόγια του, ένας πόνος που δεν έδειχνε, αλλά δεν τόλμησε να ρωτήσει. Εκείνο το βράδυ, καθώς η μικρή Μαρία κοιμόταν στο πιο αναπαυτικό κρεβάτι που είχε ποτέ της, η Ελένη κάθισε στο παράθυρο του δωματίου της, κοιτώντας τα φώτα της Αθήνας. Δίπλα της, πάνω στο κομοδίνο, βρήκε μια παλιά εφημερίδα που κάποιος είχε αφήσει εκεί. Καθώς την ξεφύλιζε, τα μάτια της κόλλησαν σε έναν τίτλο από πριν 7 χρόνια. «Τραγικός θάνατος της κόρης του Μεγιστάνα Δημήτρη Καραβά. Η 7χρονη Άννα χάθηκε σε τροχαίο». Η ανάσα της κόμπιασε. Η φωτογραφία που συνόδευε το άρθρο έδειχνε ένα μικρό κορίτσι με καστανά μαλλιά και μεγάλα μάτια που έμοιαζαν εκπληκτικά με αυτά της δικής της Μαρίας. Τώρα καταλάβαινε, η πρόταση δεν ήταν τυχαία. Δεν ήταν καρδιά γενναιόδορη ή τρέλα πλούσιου. Ήταν ένας άντρας που προσπαθούσε να γεμίσει ένα κενό που τον έτρωγε εδώ και 7 χρόνια. Αλλά αν αυτό ήταν αλήθεια, τι έκανε εκεί η ίδια και η κόρη της? Ήταν αντικαταστάτες. Παιχνίδια για να οικονομήσει έναν πόνο που δεν γιατρευόταν. Τα δάκρυα που είχε κρατήσει όλη μέρα άρχισαν να κυλούν στα μάγουλά της. Έξω, ο κήπος του Δημήτρη φώτιζε από τα φεγγάρι και κάπου στη μακρινή Αθήνα άλλες μητέρες με τα παιδιά τους κοιμόνταν στους δρόμους όπως κοιμόταν και εκείνη μέχρι χθες. Τι είχε κάνει και πιο σημαντικό, τι θα έκανε τώρα που ήξερε την αλήθεια? Τα πρώτα φώτα της αυγής έπεφταν απαλά στο μαρμάρινο πάτωμα της βίλας όταν η Ελένη ξύπνησε από έναν ανήσυχο ύπνο. Τα μάτια της ήταν πρισμένα από τα κλάματα της προηγούμενης νύχτας. Η αλήθεια για το λόγο που βρισκόταν εκεί την είχε ταράξει περισσότερο από όσο περίμενε. Κοίταξε τη μικρή Μαρία που κοιμόταν ακόμη ήσυχα, αγκαλιά με το ασημένιο αλογάκι, και ένιωσε την καρδιά της να σφίγγει. Η φωνή της κυρίας Σοφίας από το διάδρομο την έκανε να σηκωθεί. Η οικονόμος μιλούσε στο τηλέφωνο με κάποια φίλη της. «Σου λέω, Μαρία μου, δεν έχω δει ποτέ τέτοιο πράγμα. 20 χρόνια σε αυτό το σπίτι και ξαφνικά φέρνει 2 άγνωστες να μείνουν. Και μάλιστα με τέτοια εμφάνιση. Θα δεις που θα του κλέψουν τα ασημικά». Η Ελένη ένιωσε το αίμα της να βράζει. Η υπερηφάνεια της που είχε κρατήσει ακόμη και στους δρόμους ξεσηκώθηκε σαν θυελλώδης θάλασσα. Άνοιξε την πόρτα απότομα και βγήκε στο διάδρομο. «Κυρία Σοφία», είπε με φωνή ψύχρεμη, αλλά που έκρυβε μια επικίνδυνη οργή, «αν έχετε κάτι να πείτε για μένα ή για την κόρη μου, πείτε το κατάμουτρα. Δεν είμαι κλέφτρα και δεν θα αφήσω κανέναν να με αντιμετωπίζει σαν τέτοια». Η Σοφία κόκκινησε και έκλεισε βιαστικά το τηλέφωνο. «Δεν ξέρω τι νομίζετε ότι ακούσατε». «Άκουσα ακριβώς αυτό που είπατε και για να το ξεκαθαρίσουμε δεν ζήτησα να έρθω εδώ, αλλά όσο είμαι εδώ θα με σεβαστείτε». Ο Δημήτρης που κατέβαινε για το πρωινό του καφέ άκουσε τη συζήτηση. Φορούσε έναν απλό λευκό χιτόνα και τζιν παντελόνι, μια εικόνα που έκανε παράξενη αντίθεση με τον επίσημο επιχειρηματία της προηγούμενης ημέρας. Στάθηκε στη σκάλα παρατηρώντας. «Κυρία Σοφία», είπε με φωνή ήρεμη αλλά αδυσόπιτη, «θα θυμάστε τι σας είπα χθες. Δεύτερη ευκαιρία δεν θα υπάρξει». Η οικονόμος κατέβασε το βλέμμα. «Συγγνώμη, κύριε Καραβά». Καθώς η Σοφία απομακρυνόταν, ο Δημήτρης πλησίασε την Ελένη. Τα μάτια της γυάλιζαν από συγκρατημένα δάκρυα. «Συγγνώμη για αυτό», είπε απαλά. «Η Σοφία δεν είναι συνηθισμένη σε αλλαγές». «Δεν χρειάζομαι τη συμπόνια σας», απάντησε η Ελένη, η φωνή της στραγγισμένη από την προσπάθεια να κρύψει τη θλίψη της. «Μπορώ να φυγώ αύριο κιόλας, αν προτιμάτε». «Δεν θέλω να φύγεις». Τα λόγια βγήκαν πιο απότομα από όσο σκόπευε. Εγώ θέλω να είστε εδώ». Ο τόνος της φωνής του την έκανε να τον κοιτάξει προσεκτικά. Για μία στιγμή είδε όχι τον ισχυρό επιχειρηματία, αλλά έναν άντρα που κρύβει έναν βαθύ πόνο.
αλλά η περηφάνεια της δεν της επέτρεπε να δείξει ότι καταλάβαινε. Εκείνη την ώρα κατέβηκε τρέχοντας η μικρή Μαρία, φορώντας ένα από τα παλιά φορέματα που η Σοφία είχε βρει για εκείνη. Ήταν λίγο μεγάλο, αλλά το χαμόγελό της φώτιζε όλο το χολ. «Καλημέρα, κύριε Δημήτρη», είπε με τη γλυκιά της φωνή. Κοιμήθηκα σε αληθινό κρεβάτι και είδα έναν κήπο από το παράθυρο με πολλά λουλούδια. Το πρόσωπο του Δημήτρη μαλάκωσε αμέσως. Κάθισε στα γόνατά του για να έρθει στο ύψος της. «Θέλεις να δεις τον κήπο από κοντά?» Ο Γιάννης φύτεψε φρέσκα τριαντάφυλλα την περασμένη εβδομάδα. «Μπορώ, μαμά», γύρισε η μικρή προς την Ελένη με μάτια που έλαμπαν. Η Ελένη κοίταξε τον Δημήτρη. Υπήρχε κάτι στον τρόπο που κοιτούσε την κόρη της που την έκανε να νιώθει ανήσυχη. Όχι επειδή φοβόταν ότι θα της έκανε κακό. Αντίθετα, η τρυφερότητα στα μάτια του ήταν γνήσια, αλλά εκείνη η τρυφερότητα φαινόταν να απευθύνεται σε κάποιον άλλον, σε ένα κορίτσι που δεν υπήρχε πια. «Βεβαίως, αγάπη μου», είπε τελικά. Στον κήπο η Μαρία έτρεχε ανάμεσα στα τριαντάφυλλα, γελώντας με τις πεταλούδες που πετούσαν γύρω της. Ο Δημήτρης την παρακολουθούσε με ένα χαμόγελο που η Ελένη δεν τον είχε δει να έχει. «Είχα μια κόρη», είπε ξαφνικά, χωρίς να βγάλει τα μάτια του από τη Μαρία. «Τη λέγανε Άννα, της άρεσε πολύ ο κήπος». Η Ελένη ένιωσε το στομάχι της να σφίγγει. Τι της συνέβη? «Πέθανε πριν από 7 χρόνια. Ατύχημα». Τα λόγια έπεσαν μεταξύ τους σαν πέτρες. Η Ελένη δεν ήξερε τι να πει. Η αλήθεια που είχε διαβάσει στην εφημερίδα επιβεβαιωνόταν, αλλά να το ακούει από τα χείλη του έκανε τον πόνο του να φαίνεται πιο πραγματικός. «Συλληπιτήρια», ψιθύρισε. «Όταν είδα τη Μαρία χθες, όταν μου πρόσφερε εκείνο το καραμελάκι», η φωνή του έκοψε. Η Άννα έκανε το ίδιο όταν ήταν μικρή. Πρόσφερε σε έναν άγνωστο στο δρόμο ένα καραμελάκι γιατί νόμιζε ότι ήταν λυπημένος. Η Ελένη ένιωσε τη θλίψη του να την πλημμυρίζει και εκείνη. Αλλά μαζί ήρθε και ο φόβος. «Κύριε Καραβά, δεν μπορώ να αντικαταστήσω την κόρη σας και η Μαρία δεν μπορεί...» «Δεν ζητάω αντικατάσταση», τη διέκοψε γυρίζοντας να την κοιτάξει. «Ζητάω μια ευκαιρία να κάνω κάτι καλό, να δώσω σε ένα παιδί αυτό που δεν πρόλαβα να δώσω στη δικιά μου». Εκείνη τη στιγμή ακούστηκε ο ήχος ενός αυτοκινήτου που σταματούσε μπροστά στο σπίτι. Ο Δημήτρης αναστέναξε. Ο αδελφός μου Νίκος μάλλον άκουσε τα νέα. Ένας άντρας περίπου 45 χρονών, ντυμένος με ακριβό κοστούμι και με τα μαλλιά γκρίζα στους κροτάφους, έκανε την εμφάνισή του στον κήπο. Τα μάτια του έσκληραν τη στιγμή που είδε την Ελένη και τη Μαρία. «Δημήτρη, τι παράσταση είναι αυτή? Όλη η Αθήνα μιλάει. Φέρνεις τυχαίους ανθρώπους από το δρόμο να μείνουν στο σπίτι σου. Νίκο, μην ξεχνιέσαι, είναι καλεσμένες μου». «Καλεσμένες?» Ο Νίκος γέλασε πικρά. «Δημήτρη, συνέλαβες τα λογικά σου. Αυτές οι γυναίκες θα σε εκμεταλλευτούν». Η Ελένη ένιωσε το αίμα της να παγώνει από την ταπείνωση. Η μικρή Μαρία που δεν καταλάβαινε τι γινόταν πλησίασε και κρύφτηκε πίσω από τη μητέρα της. «Αρκετά». Η φωνή του Δημήτρη αντίχησε σκληρά στον κήπο. «Δεν θα ανεχτώ να μιλάς έτσι μπροστά στην κόρη. Σε έχει τυφλώσει. Δεν βλέπεις ότι προσπαθούν να σου αρπάξουν τα χρήματα». Τότε η Ελένη δεν άντεξε άλλο. Πήρε το χέρι της Μαρίας και στράφηκε προς το Δημήτρη. «Φεύγουμε. Τώρα. Δεν θα μείνω εδώ για να ακούω τέτοιες προσβολές. Ελένη, όχι, όχι». Τα μάτια της έγιναν γυάλινα. «Δεν είμαι επέτησα. Έχω αξιοπρέπεια και δεν θα αφήσω την κόρη μου να μεγαλώσει νομίζοντας ότι οφείλουμε την ύπαρξή μας στην περιέργεια ή την ενοχή κάποιου». Το πρόσωπο του Δημήτρη έσκληρινε καθώς γύρισε προς τον αδελφό του. «Φεύγεις τώρα και δεν θέλω να σε δω ξανά εδώ μέχρι να μάθεις να σέβεσαι τους ανθρώπους μου». «Τους ανθρώπους σου?» Ο Νίκος κούνησε το κεφάλι με περιφρόνηση. «Έχεις χάσει τελείως τα λογικά σου, Δημήτρη. Θα το μετανιώσεις». Καθώς ο Νίκος έφευγε, η Ελένη κρατούσε ακόμη το χέρι της κόρης της, έτοιμη να φύγει κι αυτή. Αλλά η φωνή του Δημήτρη την σταμάτησε. «Παρακαλώ, μη φύγεις. Δεν τους νοιάζει τίποτα για σένα ή την κόρη σου, αλλά εμένα με νοιάζει». Η Ελένη γύρισε να τον κοιτάξει. Στα μάτια του διάβασε μια ειλικρίνεια που την έκανε να διστάσει.
«Γιατί?» ρώτησε απλά. Ο Δημήτρης κοίταξε τη μικρή Μαρία που τον κοιτούσε με μάτια γεμάτα σύγχυση. «Επειδή εδώ και 7 χρόνια αυτό το σπίτι είναι νεκρό και εσείς του δώσατε ζωή». 3 εβδομάδες είχαν περάσει από την άφιξη της Ελένης και της μικρής Μαρίας στη βίλα. Η μικρή είχε ανθίσει σαν λουλούδι που πότισαν μετά από μακρά ξηρασία. Τα μάγουλά της είχαν ροδίσει από την καλή διατροφή, τα μαλλιά της γυάλιζαν καθαρά και χτενισμένα και τα νέα ρούχα που της είχε αγοράσει ο Δημήτρης την έκαναν να μοιάζει με πριγκίπισσα. Η Ελένη από την άλλη ένιωθε σαν να περπατούσε σε τεντωμένο σκοινί. Κάθε χτες που περνούσε στη βίλα, κάθε γεύμα που έτρωγε στο μαρμάρινο τραπέζι, κάθε νύχτα που κοιμόταν στα μεταξωτά σεντόνια, ένιωθε το βάρος της ευγνωμοσύνης να την πνίγει. Δεν της άρεσε να οφείλει, ποτέ δεν της είχε αρέσει. Εκείνο το βράδυ, ο Δημήτρης είχε οργανώσει μια δεξίωση στη βίλα για τους επιχειρηματικούς του εταίρους. Η μεγάλη αίθουσα με τις κρυστάλλινες πολυελαίους είχε γεμίσει με τους πλουσιότερους ανθρώπους της Αθήνας. Κυρίες ντυμένες με φορέματα που στοίχιζαν όσο το εισόδημα μιας οικογένειας για έναν χρόνο. Κύριοι με χρυσά ρολόγια και παπούτσια από ιταλικό δέρμα. Η Ελένη φορούσε ένα απλό μαύρο φόρεμα που της είχε δώσει η κυρία Σοφία. Δεν ήταν ακριβό, αλλά την έκανε να φαίνεται αξιοπρεπής. Στεκόταν στη γωνία της αίθουσας, παρατηρώντας τον κόσμο που κινούνταν σαν να χόρευε ένα περίπλοκο μπαλέτο κοινωνικών συμβάσεων που εκείνη δεν ήξερε. Η μικρή Μαρία έπαιζε στον κήπο με τον Γιάννη, που της έδειχνε πώς να ποτίζει τα λουλούδια. Ο γέλιος της ακουγόταν μέσα από τα ανοιχτά παράθυρα, καθαρός σαν κουδούνι. «Αυτή είναι η προστατευόμενή σας», άκουσε η Ελένη τη φωνή της Ελεονόρας Παντελίδου, συζύγου του μεγαλύτερου εισαγωγέα πετρελαίου στην Ελλάδα. Η γυναίκα μιλούσε στον Δημήτρη, αλλά τα μάτια της έψαχναν την Ελένη με περιέργεια. «Η Ελένη είναι καλεσμένη μου», απάντησε ο Δημήτρης με φωνή που έκοβε κάθε παραπέρα σχόλιο. «Πόσο γενναιόδωρο από μέρους σας», συνέχισε η Ελεονόρα με ένα χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια της. «Δημήτρη, πάντα θαύμαζα τη φιλανθρωπία σας. Αν και μερικοί λένε ότι αυτή η κίνησή σας έχει διαφορετικά κίνητρα». Η καρδιά της Ελένης σφίχτηκε. Ήξερε τι εννοούσε. Οι φήμες είχαν ήδη αρχίσει να κυκλοφορούν στην αθηναϊκή κοινωνία. Κάποιοι λέγανε ότι ο Δημήτρης είχε χάσει τα λογικά του από την θλίψη. Άλλοι ψιθύριζαν ότι η Ελένη ήταν η κρυφή του ερωμένη και η Μαρία το παιδί τους. «Τα κίνητρά μου», είπε ο Δημήτρης με φωνή παγωμένη σαν το χιόνι του Παρνασσού, «δεν αφορούν κανέναν άλλον εκτός από εμένα». Ο Κώστας Μαυρογέννης, ιδιοκτήτης αλυσίδας εστιατορίων, πλησίασε με ένα ποτήρι ουίσκι στο χέρι. «Δημήτρη, φίλε μου, σε καταλαβαίνω. Ένας άντρας στην ηλικία σου χρειάζεται παρηγοριά, αλλά νομίζω ότι υπάρχουν πιο διακριτικοί τρόποι». Η Ελένη ένιωσε το αίμα της να παγώνει. Η προσβολή ήταν τόσο άμεση που έχασε την ανάσα της. Σηκώθηκε από τη θέση της, έτοιμη να φύγει, όταν ο Δημήτρης έκανε κάτι που σόκαρε όλους τους παρευρισκόμενους. Άφησε το ποτήρι του και βάδισε προς την Ελένη. Μπροστά σε όλους, πήρε το χέρι της και το φίλησε απαλά. «Κυρίες και κύριοι», είπε με φωνή που γέμισε όλη την αίθουσα, «η Ελένη και η κόρη της Μαρία δεν είναι καλεσμένες μου. Είναι μέρος της οικογένειάς μου και όποιος δεν μπορεί να το σεβαστεί μπορεί να φύγει από το σπίτι μου». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Οι καλεσμένοι κοιτάχτηκαν μεταξύ τους, μερικοί με σοκ, άλλοι με περιέργεια. Η Ελεονόρα έγινε κατακόκκινη από την ντροπή. Η Ελένη ένιωσε τα μάτια όλων να στρέφονται πάνω της. Κάποιοι τη κοιτούσαν με συμπάθεια, άλλοι με ύποπτο βλέμμα, λες και προσπαθούσαν να διαβάσουν στο πρόσωπό της τα μυστικά της. Η ντροπή την κατέκλυσε σαν κύμα. «Συγχωρήστε με», ψιθύρισε και έφυγε από την αίθουσα. Έτρεξε στον κήπο, όπου βρήκε τη Μαρία να παίζει με έναν φουσκωτό πάπια που της είχε αγοράσει ο Δημήτρης. Η μικρή γελούσε αθώα, χωρίς να ξέρει τι συνέβαινε μέσα στο σπίτι. «Μαμά», είπε τρέχοντας προς εκείνη, «κοίτα, ο κύριος Γιάννης μου έδειξε πως φυτεύουν τα τριαντάφυλλα. Θέλεις να δεις?» Η Ελένη αγκάλιασε την κόρη της, προσπαθώντας να κρύψει τα δάκρυα που είχαν αρχίσει να κυλούν.
Πώς θα μπορούσε να εξηγήσει σε ένα 7χρονο κορίτσι ότι η ζωή δεν είναι παραμύθι, ότι όταν είσαι φτωχός η γενεοδορία των άλλων έρχεται πάντα με τίμημα. «Μαρία μου», είπε, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της σταθερή. «Πώς θα ένιωθες αν έπρεπε να φύγουμε από εδώ?» Τα μάτια της μικρής σκούριναν. «Γιατί θα φύγουμε? Δεν μας θέλει ο κύριος Δημήτρης». «Ο κύριος Δημήτρης μας θέλει, αλλά μερικές φορές όταν κάποιος μας βοηθάει πολύ νιώθουμε άβολα». «Εγώ δεν νιώθω άβολα», είπε η Μαρία αθώα. «Νιώθω χαρούμενη. Δεν είχα ποτέ τόσο όμορφο δωμάτιο. Και ο κύριος Δημήτρης μου διαβάζει ιστορίες κάθε βράδυ». Η καρδιά της Ελένης σπάραξε. Η κόρη της είχε αρχίσει να προσκολάται στο Δημήτρη και αυτό ήταν ακριβώς αυτό που φοβόταν. «Ελένη». Η φωνή του Δημήτρη ήρθε από πίσω της. Είχε βγει στον κήπο και τη βρήκε καθισμένη στο παγκάκι κάτω από τη μεγάλη ελιά. «Συγγνώμη που έφυγα», είπε χωρίς να τον κοιτάξει. «Δεν μπορώ να αντέξω τα βλέμματά τους. Με κοιτούν σαν τι? Σαν αυτό που νομίζουν ότι είμαι. Μια γυναίκα που εκμεταλλεύεται έναν άντρα για τα χρήματά του». Ο Δημήτρης κάθισε δίπλα της. «Δεν με νοιάζει τι νομίζουν. Αλλά εμένα με νοιάζει». Γύρισε να τον κοιτάξει με μάτια γεμάτα πόνο. «Έχω αξιοπρέπεια, κύριε Καραβά, και αυτή η κατάσταση με ταπεινώνει κάθε μέρα. Τότε τι θέλεις να κάνω? Να σας διώξω?» «Θέλω να δουλέψω». Η φωνή της έγινε παθιασμένη. «Θέλω να κερδίζω τα χρήματά μου. Δεν μπορώ να ζω από την ελεημοσύνη, όσο γενναιόδορη κι αν είναι». Ο Δημήτρης την κοίταξε για λίγη ώρα σιωπηλός. «Η κυρία Σοφία συνταξιοδοτείται τον επόμενο μήνα. Θα χρειαζόμουν καινούρια οικονόμο. Δεν θέλω τη φιλανθρωπία σας ντυμένη σαν δουλειά». «Δεν είναι φιλανθρωπία. Θα σε πληρώνω τον κανονικό μισθό. Θα έχεις ωράριο εργασίας. Θα υπογράψουμε συμβόλαιο». Η Ελένη διστάζει. Ήταν μια λύση, αλλά δεν ήταν σίγουρη ότι τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Και η Μαρία θα πάει σχολείο. Στο καλύτερο ιδιωτικό σχολείο της Αθήνας. Αλλά αυτό δεν είναι μέρος του μισθού σου. Αυτό είναι δώρο. «Γιατί?» Η φωνή της έσπασε. «Γιατί κάνετε όλα αυτά για εμάς?» Ο Δημήτρης κοίταξε τη μικρή Μαρία που έπαιζε με τον φουσκωτό πάπια. «Επειδή χρόνια τώρα αισθάνομαι νεκρός και όταν ακούω το γέλιο της Μαρίας θυμάμαι πώς είναι να αισθάνεσαι ζωντανός». Η Ελένη ένιωσε τη συγκίνηση να την πνίγει. Κατάλαβε ότι δεν υπήρχε τέλειη λύση, αλλά ίσως αυτή ήταν η καλύτερη που μπορούσε να ελπίζει. «Εντάξει», είπε τελικά, «αλλά με έναν όρο. Όταν η Μαρία μεγαλώσει, όταν δεν χρειάζεστε πια τις υπηρεσίες μου, θα φύγουμε και δεν θα προσπαθήσετε να μας κρατήσετε». Ο Δημήτρης κοίταξε το παιδί που έπαιζε αθώα, χωρίς να ξέρει ότι η μοίρα της αποφασιζόταν εκείνη τη στιγμή. «Συμφωνώ», είπε, αν και στα μάτια του υπήρχε μια θλίψη που η Ελένη δεν μπόρεσε να αγνοήσει. Εκείνη τη νύχτα, καθώς έβαζε τη Μαρία για ύπνο, η μικρή τη ρώτησε «Μαμά, ο κύριος Δημήτρης είναι λυπημένος». «Γιατί το ρωτάς, αγάπη μου?» «Επειδή μερικές φορές, όταν νομίζει ότι δεν τον κοιτάω, κλαίει». Η Ελένη ένιωσε την καρδιά της να σφίγγει. Ίσως εκείνοι που χρειάζονταν περισσότερο βοήθεια δεν ήταν αυτοί που ζητιανεύουν στους δρόμους. 2 μήνες είχαν περάσει από τότε που η Ελένη είχε αναλάβει επίσημα τα καθήκοντα της οικονόμου. Η ρουτίνα είχε φέρει μια παράξενη ηρεμία στη βίλα. Η μικρή Μαρία πήγαινε κάθε πρωί στο Κολέγιο Αθηνών, το πιο αναγνωρισμένο ιδιωτικό σχολείο της πόλης, με τα καινούρια της βιβλία και την στολή που την έκανε να μοιάζει με όλα τα άλλα παιδιά από καλές οικογένειες. Η Ελένη είχε βρει το ρυθμό της. Ξυπνούσε στις 6 το πρωί, ετοίμαζε το πρωινό, οργάνωνε το καθημερινό πρόγραμμα της βίλας και φρόντιζε τα πάντα να λειτουργούν ομαλά. Ο Δημήτρης σπάνια παρενέβαινε στη δουλειά της, αλλά εκείνη τον παρατηρούσε από μακριά. Κάθε βράδυ, όταν γύριζε η Μαρία από το σχολείο, ο άντρας μεταμορφωνόταν. Το σκληρό του πρόσωπο μαλάκωνε, τα μάτια του έβγαζαν μια τρυφερότητα που την έκανε να νιώθει άβολα. Εκείνο το απόγευμα, ενώ η Μαρία έκανε τα μαθήματά της στο μεγάλο σαλόνι, η Ελένη ανέβηκε στο 2ο όροφο για να καθαρίσει το γραφείο του Δημήτρη. Ήταν ένα δωμάτιο που σπάνια επισκεπτόταν, γεμάτο με βιβλία, έγγραφα και φωτογραφίες από τα ξενοδοχεία του. Καθώς σκούπιζε τη σκόνη από τα ράφια,
Το μάτι της έπεσε σε μια παλιά ξύλινη κασετίνα που ήταν κρυμμένη πίσω από μια σειρά από επιχειρηματικά βιβλία. Η περιέργειά της κέρδισε τη σύνεση. Άνοιξε προσεκτικά το κουτί. Μέσα ήταν γεμάτο με φωτογραφίες. Φωτογραφίες μιας όμορφης γυναίκας με καστανά μαλλιά και γλυκό χαμόγελο. Φωτογραφίες ενός μικρού κοριτσιού με μεγάλα καστανά μάτια που γελούσε σε διάφορες στιγμές, στην παραλία, στον κήπο, στα γενέθλιά της. Φωτογραφίες του Δημήτρη νεότερου, χαμογελαστού, αγκαλιά με τη γυναίκα και το παιδί του. Η καρδιά της Ελένης σταμάτησε όταν είδε μια φωτογραφία της μικρής Άννας να κρατάει ακριβώς το ίδιο ασημένιο αλογάκι που έπαιζε τώρα η Μαρία. Τα δύο κορίτσια έμοιαζαν τόσο πολύ που θα μπορούσαν να περάσουν για αδελφές. Στον πάτο του κουτιού βρήκε ένα σωρό από παλιές εφημερίδες. Τις άνοιξε με τρεμάμενα χέρια. Οι τίτλοι ήταν σκληροί σαν σφυριά. Τραγωδία στη Σταδίου, νεκρή 7χρονη από τροχαίο, η οικογένεια Καραβά θρηνή, κηδεία της μικρής Άννας, η σύζυγος του Μεγιστάνα Καραβά πάλευε με την κατάθλιψη, καρκίνος νίκησε την Κατερίνα Καραβά, πέθανε εξαιτίας της θλίψης. Κάθε λέξη ήταν σαν μαχαίρι που τη μαχαίρωνε, διάβασε λεπτομέρειες που δεν ήξερε. Η μικρή Άννα προσπαθούσε να περάσει το δρόμο για να δώσει ένα καραμελάκι σε έναν άστεγο άντρα όταν την παρέσυρε το αυτοκίνητο. Η μητέρα της, η Κατερίνα, δεν άντεξε την ενοχή που ένιωθε επειδή δεν ήταν εκεί να την προστατεύσει. Μέσα σε 6 μήνες η θλίψη της είχε γίνει σωματική ασθένεια που την κατέστρεψε. Τα μάτια της Ελένης γέμισαν δάκρυα καθώς κρατούσε μια φωτογραφία όπου η μικρή Άννα προσέφερε ένα καραμελάκι στη φωτογραφική μηχανή με το ίδιο ακριβώς γλυκό χαμόγελο που είχε η Μαρία όταν του προσέφερε το καραμελάκι εκείνο το βράδυ στην πλατεία. «Τι κάνεις εδώ?» Η φωνή του Δημήτρη την έκανε να πεταχτεί. Στεκόταν στην πόρτα του γραφείου με το πρόσωπό του να έχει γίνει πάλιδο σαν πέτρα. Τα μάτια του είχαν μια έκφραση που δεν είχε δει ποτέ πριν, έναν συνδυασμό οργής, πόνου και τρόμου. «Συγγνώμη, εγώ καθάριζα και...» ψέλισε η Ελένη, προσπαθώντας να ξαναβάλει τις φωτογραφίες στο κουτί. «Άσε τες!» Η φωνή του ήταν ψύχρεμη, αλλά τα χέρια του έτρεμαν καθώς πλησίασε. «Τι είδες?» Η Ελένη σηκώθηκε όρθια, κρατώντας ακόμη μια φωτογραφία της μικρής Άννας. «Είδα την αλήθεια», είπε με φωνή που έσπαγε. «Είδα γιατί με φέρατε εδώ, γιατί φέρατε τη Μαρία». Ο Δημήτρης έκλεισε τα μάτια και πήρε μια βαθιά ανάσα. Όταν τα άνοιξε ξανά, ήταν γεμάτα με έναν πόνο τόσο βαθύ που η Ελένη ένιωσε να λυγίζει. «Τι ακριβώς νομίζεις ότι καταλαβαίνεις?» ρώτησε. «Καταλαβαίνω ότι η κόρη μου σας θυμίζει την κόρη που χάσατε. Καταλαβαίνω ότι δεν είμαστε οικογένεια για εσάς. Είμαστε αντικατάσταση». Η φωνή της έγινε τσουχτερή από τον πόνο. «Η Μαρία δεν είναι η Άννα σας και εγώ δεν είμαι η νεκρή σας γυναίκα. Ξέρω αυτό». Ο Δημήτρης εξεράγει για πρώτη φορά από τότε που το γνώριζε. «Νομίζεις ότι δεν το ξέρω, νομίζεις ότι είμαι τρελός. Τότε γιατί?» Τα δάκρυα κύλησαν στα μάγουλά της. «Γιατί μας κρατάτε εδώ? Γιατί κοιτάτε τη Μαρία σαν να βλέπετε κάποιον άλλον?» Ο Δημήτρης έκανε ένα βήμα προς τα πίσω, σαν να τον είχε χτυπήσει. «Επειδή όταν είδα τη Μαρία εκείνο το βράδυ, όταν μου προσέφερε το καραμελάκι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που το έκανε η Άννα, ένιωσα για πρώτη φορά μετά από 7 χρόνια ότι η κόρη μου δεν είχε χαθεί εντελώς, ότι υπήρχε κάτι από εκείνη στον κόσμο. Αλλά η Μαρία δεν είναι η Άννα». «Το ξέρω», φώναξε ξανά. «Αλλά όταν την ακούω να γελάει, όταν τη βλέπω να τρέχει στον κήπο, όταν μου ζητάει να της διαβάσω ιστορίες, ξαναθυμάμαι πως ήταν να είμαι μπαμπάς, ξαναθυμάμαι πως ήταν να νιώθω ολοκληρωμένος». Η Ελένη τον κοίταξε με μάτια γεμάτα πόνο. «Και τι γίνεται όταν μεγαλώσει? Τι γίνεται όταν παντρευτεί και φύγει? Θα την αφήσετε ή θα προσπαθήσετε να την κρατήσετε για πάντα κοντά σας?» Η ερώτηση κρέμασε στον αέρα σαν κατάρα. Ο Δημήτρης δεν απάντησε αμέσως. Αντίθετα, πήγε στο παράθυρο και κοίταξε τον κήπο όπου η μικρή Μαρία έπαιζε με τον Γιάννη. «Δεν ξέρω»,
παραδέχτηκε τελικά με φωνή σπασμένη. «Δεν έχω σκεφτεί τόσο μακριά. Σκέφτομαι μόνο το σήμερα. Το γεγονός ότι αυτό το σπίτι έχει ξαναγίνει σπίτι. Αλλά δεν είναι δίκαιο για εκείνη». Η Ελένη πλησίασε, η φωνή της παθιασμένη. «Δεν είναι δίκαιο να μεγαλώνει νομίζοντας ότι είναι κάτι που δεν είναι. Δεν είναι δίκαιο να φέρει το βάρος να αναπληρώσει την κόρη που χάσατε. Τι θέλεις να κάνω?» Γύρισε να την αντιμετωπίσει, τα μάτια του κόκκινα. «Να σας διώξω, να σας στείλω πίσω στους δρόμους. Η Μαρία είναι ευτυχισμένη εδώ. Έχει ένα σπίτι, σχολείο, μέλλον. Έχει ψεύτικη αγάπη». Οι λέξεις βγήκαν σαν κραυγή απελπισίας. «Την αγαπάτε για αυτό που αντιπροσωπεύει, όχι για αυτό που είναι». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά σαν μολύβι και οι δύο άκουγαν τον γέλιο της μικρής Μαρίας από τον κήπο, ένα ήχος που τώρα φαινόταν να προέρχεται από άλλον κόσμο. «Μήπως έχεις δίκιο», ψιθύρισε ο Δημήτρης. «Μήπως είμαι τόσο εγωιστής που χρησιμοποιώ ένα αθώο παιδί για να γιατρέψω τις δικές μου πληγές». Η Ελένη κοίταξε το σπασμένο άντρα μπροστά της και ένιωσε την οργή της να υποχωρεί. Στη θέση της ήρθε κάτι ακόμα χειρότερο, συμπόνια. «Δεν είστε κακός άντρας», είπε απαλά. «Είστε ένας πατέρας που δεν έχει θρηνήσει σωστά την απώλειά του, αλλά η Μαρία δεν μπορεί να γίνει η θεραπεία σας. Δεν είναι δίκαιο για εκείνη». Ο Δημήτρης κάθισε βαριά στην πολυθρόνα του γραφείου, σαν γέρος άντρας που έχει χάσει όλη του τη δύναμη. «Τότε τι προτείνεις?» ρώτησε. «Να φύγετε». Η Ελένη κοίταξε ξανά τις φωτογραφίες που ήταν σκορπισμένες στο γραφείο. Η ευτυχία στα πρόσωπα της οικογένειας Καραβά φαινόταν τώρα σαν από άλλη εποχή, από άλλη ζωή. «Δεν ξέρω», παραδέχτηκε, «αλλά ξέρω ότι δεν μπορώ να συνεχίσω να παριστάνω ότι δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει και δεν μπορώ να αφήσω την κόρη μου να δεθεί περισσότερο με έναν άντρα που την αγαπάει για λάθος λόγους». Εκείνη τη στιγμή ακούστηκε η φωνή της Μαρίας από κάτω. «Μαμά, κύριε Δημήτρη, ελάτε να δείτε». Ο Γιάννης μου έδειξε μία πεταλούδα και οι δύο κοίταξαν προς την κατεύθυνση της φωνής. Η αθωότητα και η χαρά στη φωνή του παιδιού έκανε την κατάσταση ακόμα πιο τραγική. Πώς μπορείς να εξηγήσεις σε ένα παιδί ότι η αγάπη που νιώθει μπορεί να μην είναι αληθινή? Πώς μπορείς να του πεις ότι η ευτυχία του μπορεί να χτίζεται πάνω σε λάθος θεμέλια? Οι μέρες που ακολούθησαν την αποκάλυψη στο γραφείο ήταν γεμάτες με μια παράξενη ένταση. Η Ελένη και ο Δημήτρης κινούνταν στη βίλα σαν δύο άνθρωποι που μοιράζονται ένα επικίνδυνο μυστικό. Η μικρή Μαρία, αθώα και ανυποψίαστη, συνέχιζε να φέρνει φως και γέλιο στους μαρμάρινους διαδρόμους, αλλά τώρα κάθε χαρούμενο κραυγή της ήταν σαν μαχαίρι που στρίβει στην πληγή. Εκείνο το πρωί ο Δημήτρης κάθισε στο τραπέζι του πρωινού πιο σκυθροπός από το συνηθισμένο. Τα μάτια του είχαν σκούρους κύκλους, σημάδι ότι δεν είχε κοιμηθεί καλά εδώ και μέρες. Η Ελένη του σέρβιρε τον καφέ του χωρίς να τον κοιτάξει στα μάτια. «Μαμά, γιατί είσαι λυπημένη?» ρώτησε η Μαρία που καθόταν απέναντί του με τη σχολική της στολή προσπαθώντας να φάει τα δημητριακά της. «Δεν είμαι λυπημένη, κόρη μου», απάντησε η Ελένη προσπαθώντας να χαμογελάσει. «Απλά είμαι λίγο κουρασμένη». «Εγώ νομίζω ότι ο κύριος Δημήτρης είναι λυπημένος», είπε η μικρή, γυρίζοντας το αθώο βλέμμα της προς τον άντρα. «Δεν μου διάβασε ιστορία χθες το βράδυ και δεν μου είπε καληνύχτα». Ο Δημήτρης σηκώσε το βλέμμα του από το φλιτζάνι του καφέ. Τα μάτια της Μαρίας, μεγάλα και καστανά, τον κοιτούσαν με μια έκφραση που του θύμιζε τόσο έντονα την Άννα, που ένιωσε το στομάχι του να σφίγγει. «Συγγνώμη, πριγκίπισσά μου», είπε με φωνή που προσπαθούσε να ακούγεται κανονική. «Ο μπαμπάς, εγώ είχα πολλή δουλειά». Η Ελένη πάγωσε. Είχε πει «μπαμπάς». Το είχε πει αυθόρμητα, χωρίς να το συνειδητοποιήσει. Κοίταξε το Δημήτρη με μάτια γεμάτα ανησυχία, αλλά εκείνος έδειχνε να μην έχει καταλάβει το λάθος του. «Δεν είσαι ο μπαμπάς μου», είπε η Μαρία με την ειλικρίνεια των παιδιών. «Ο μπαμπάς μου πέθανε, αλλά μπορείς να είσαι σαν μπαμπάς, έτσι δεν είναι?» Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Ο Δημήτρης κοίταξε το παιδί με μάτια που γέμισαν ξαφνικά με δάκρυα που προσπαθούσε να κρύψει. Η Ελένη ένιωσε την καρδιά της να σπάει. «Μαρία», είπε απαλά, «ο κύριος Δημήτρης είναι ένας καλός φίλος, αλλά δεν είναι ο μπαμπάς σου». «Γιατί όχι?»
Η μικρή κοίταξε τη μητέρα της με σύγχυση. «Μένουμε μαζί του. Μου αγοράζει δώρα. Με φροντίζει. Αυτό δεν κάνουν οι μπαμπάδες». Ο Δημήτρης σηκώθηκε απότομα από το τραπέζι. «Συγχωρήστε με», μουρμούρισε και βγήκε από την τραπεζαρία. Εκείνη την ώρα χτύπησε το κουδούνι της εισόδου. Η Ελένη άκουσε τη φωνή του Γιάννη που μιλούσε στην είσοδο με κάποιον. Μετά από λίγα λεπτά ο κυπουρός εμφανίστηκε στην κουζίνα με έκφραση ανησυχίας. «Κυρία Ελένη, έχει επίσκεψη. Ο αδελφός του κυρίου Δημήτρη, ο κύριος Νίκος, θέλει να σας μιλήσει». Η καρδιά της Ελένης χτύπησε πιο γρήγορα. Από την τελευταία φορά που είδε τον Νίκο στη δεξίωση, δεν είχε ξαναέρθει στη βίλα. Τι ήθελε τώρα? Τον βρήκε να περιμένει στο σαλόνι, ντυμένος με ένα σκούρο γκρι κοστούμι, κρατώντας ένα δερμάτινο χαρτοφύλακα. Το πρόσωπό του ήταν σκληρό, αλλά όταν την είδε προσπάθησε να δείξει ευγενικός. «Κυρία Ελένη, σας ευχαριστώ που δεχτήκατε να με δείτε». «Κύριε Νίκο», απάντησε με επιφυλακτικότητα, «ο αδελφός σας δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Για την πραγματικότητα θέλω να μιλήσω με εσάς, μόνοι σας». Η Ελένη τον κοίταξε με υποψία. «Γιατί?» Ο Νίκος έκανε μια χειρονομία προς τον καναπέ. «Μπορούμε να καθίσουμε. Αυτό που έχω να σας πω είναι σημαντικό». Καθίσαν αντικριστά. Ο Νίκος άνοιξε το χαρτοφύλακό του και έβγαλε μερικά έγγραφα. «Κυρία Ελένη, θα είμαι ευθύς. Είμαι ανήσυχος για τον αδελφό μου και νομίζω ότι κι εσείς πρέπει να είστε. Δεν καταλαβαίνω. Ο Δημήτρης περνάει μια πολύ δύσκολη περίοδο. Δεν έχει ξεπεράσει ποτέ τον θάνατο της οικογένειάς του. Και η παρουσία σας εδώ, η παρουσία της κόρης σας, τον κάνει να νομίζει πράγματα που δεν υπάρχουν». Η Ελένη ένιωσε την αμηχανία να την κατακλείζει. «Τι εννοείτε?» «Εννοώ ότι βλέπει στη Μαρία την κόρη που έχασε και σε εσάς βλέπει τη γυναίκα που θα μπορούσατε να είστε για να συμπληρώσετε αυτή την εικόνα». Οι λέξεις χτύπησαν την Ελένη σαν χαστούκι. «Δεν υπάρχει τίποτα ανάμεσα στον αδελφό σας και σε μένα. Το ξέρω αυτό. Αλλά ο Δημήτρης, είστε σίγουροι ότι το ξέρει κι αυτός?» Η Ελένη σκέφτηκε τις στιγμές που είχε δει τον Δημήτρη να την κοιτάζει με μια περίεργη τρυφερότητα. Τις φορές που της μιλούσε με τόση ζεστασιά που την έκανε να νιώθει άβολα. Το πώς μερικές φορές, όταν την κοιτούσε να παίζει με τη Μαρία, τα μάτια του έπαιρναν μια έκφραση που δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει. «Τι θέλετε από εμένα?» ρώτησε με φωνή που προσπαθούσε να μείνει σταθερή. Ο Νίκος έβγαλε ένα τσεκ από το χαρτοφύλακό του. «Θέλω να φύγετε εσείς και η κόρη σας. Αυτό εδώ είναι αρκετό για να ξεκινήσετε μια νέα ζωή σε οποιαδήποτε πόλη της Ελλάδας ή ακόμα και στο εξωτερικό». Η Ελένη κοίταξε το τσεκ. Το ποσό ήταν αρκετό για να ζήσει άνετα για χρόνια, αλλά η προσβολή ήταν τόσο βαθιά που της κόπηκε η ανάσα. «Νομίζετε ότι είμαι μια οικονομική αντίπαλος?» Η φωνή της έγινε πάγος. «Ότι το μόνο που με ενδιαφέρει είναι τα χρήματα. Δεν σας κατηγορώ για τίποτα», είπε ο Νίκος. «Αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι η παρουσία σας εδώ δεν είναι υγιής. Ούτε για τον Δημήτρη, ούτε για εσάς, ούτε για την κόρη σας. Και γιατί νοιάζεστε τόσο ξαφνικά?» Για πρώτη φορά ο Νίκος έδειξε γνήσια συγκίνηση. «Επειδή ο Δημήτρης είναι ο μόνος αδελφός που έχω και τον βλέπω να καταστρέφεται κάθε μέρα περισσότερο. Νομίζει ότι μπορεί να γυρίσει πίσω τον χρόνο, ότι μπορεί να αναζήσει αυτό που έχασε μέσα από εσάς». Η Ελένη ένιωσε τα δάκρυα να καίνε τα μάτια της. «Ξέρετε κάτι, έχετε δίκιο, αλλά όχι για τους λόγους που νομίζετε». Τότε άκουσαν φωνές από την είσοδο. Ο Δημήτρης είχε γυρίσει και μιλούσε στο Γιάννη. Τα βήματά του ακούγονταν να πλησιάζουν το σαλόνι. «Νίκο», η φωνή του Δημήτρη ήταν γεμάτη έκπληξη όταν μπήκε και είδε τον αδελφό του. «Τι κάνεις εδώ?» Ο Νίκος σηκώθηκε κρατώντας ακόμη το τσεκ στο χέρι του. «Ήρθα να μιλήσω στην κυρία Ελένη για ένα επιχειρηματικό θέμα». Τα μάτια του Δημήτρη πήγαν στο τσεκ. Η έκφρασή του σκλήρινε αμέσως. «Τι είναι αυτό? Δημήτρη, πρέπει να μιλήσουμε». «Έξω!» Η φωνή του Δημήτρη βροντοφώναξε στο σαλόνι. «Έξω από το σπίτι μου! Τώρα! Αδελφέ, ακούσε με! Είπα έξω!» Η μικρή Μαρία εμφανίστηκε στην πόρτα του σαλονιού, τρομαγμένη από τις φωνές. «Τι γίνεται? Γιατί φωνάζετε?»
Η εμφάνιση της μικρής έκανε το Δημήτρη να σιωπήσει αμέσως. Ο Νίκος κοίταξε το παιδί με μάτια γεμάτα λύπη. «Τίποτα, κούκλα μου», είπε απαλά. «Ο θείος πηγαίνει σπίτι του». Καθώς ο Νίκος έφευγε, άφησε το τσεκ πάνω στο τραπεζάκι του σαλονιού. Στρέφοντας για τελευταία φορά προς την Ελένη, είπε «Σκεφτείτε το, για το καλό όλων». Όταν έμειναν μόνοι, ο Δημήτρης κοίταξε το τσεκ και μετά την Ελένη. «Τι σου είπε?» Η Ελένη πήρε το τσεκ και το έσκησε μπροστά στα μάτια του. «Μου είπε την αλήθεια», απάντησε με φωνή που έσπαγε. «Μου είπε ότι εσείς και εγώ ζούμε σε μια ψευδαίσθηση και είχε δίκιο». Η μικρή Μαρία κοίταξε τα κομματάκια του τσεκ που έπεσαν στο πάτωμα με σύγχυση. «Μαμά, γιατί έσκησες τα χρήματα?» Η Ελένη γονάτισε και αγκάλιασε την κόρη της. «Επειδή, αγάπη μου, μερικές φορές τα χρήματα δεν μπορούν να αγοράσουν αυτό που χρειαζόμαστε περισσότερο». «Και τι είναι αυτό?» «Την αλήθεια», απάντησε κοιτώντας τον Δημήτρη, «και την ειλικρίνεια». Η ατμόσφαιρα στη βίλα είχε γίνει αποπνικτική τις επόμενες μέρες. Μετά την επίσκεψη του Νίκου, κάτι είχε σπάσει ανεπανόρθωτα ανάμεσα στην Ελένη και τον Δημήτρη. Κινούνταν στο σπίτι σαν φαντάσματα, αποφεύγοντας το ένα το άλλο, μιλώντας μόνο όταν ήταν απαραίτητο και πάντα με τη μικρή Μαρία ως μεσάζοντα. Η μικρή, που ήταν πιο ευαίσθητη από ό,τι έδειχνε η ηλικία της, είχε αρχίσει να καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Τα χαμόγελά της είχαν γίνει πιο σπάνια και συχνά κοιτούσε τη μητέρα της και τον Δημήτρη με μάτια γεμάτα σύγχυση και ανησυχία. Εκείνο το πρωί η Ελένη είχε πάρει την πιο δύσκολη απόφαση της ζωής της. Ετοίμασε 2 βαλίτσες, μία για εκείνη και μία για τη Μαρία. Μέσα έβαλε τα λίγα προσωπικά τους είδη και τα ρούχα που είχε φέρει μαζί της όταν ήρθε στη βίλα. Τα ακριβά φορέματα που της είχε αγοράσει ο Δημήτρης τα άφησε στην ντουλάπα. Περίμενε μέχρι η Μαρία να φύγει για το σχολείο. Το φιλί στο μέτωπό της εκείνο το πρωί ήταν πιο μακρύ από το συνηθισμένο και η μικρή την κοίταξε με περιέργεια. «Μαμά, είσαι καλά, φαίνεσαι λυπημένη». «Είμαι μια χαρά, αγάπη μου. Πήγαινε στο σχολείο και διασκέδασε». «Ήλαγη, θα είσαι εδώ όταν γυρίσω». Η ερώτηση καρφώθηκε στην καρδιά της Ελένης σαν μαχαίρι. «Πήγαινε, Μαρία, θα μιλήσουμε όταν γυρίσεις». Μόλις έφυγε η μικρή, η Ελένη κατέβηκε στο γραφείο του Δημήτρη με τις βαλίτσες. Τον βρήκε καθισμένο στο γραφείο του, κοιτώντας έγγραφα που φαινόταν να μην καταλαβαίνει. Τα μάτια του ήταν βαθουλωμένα από την αϊπνία. «Δημήτρη», είπε απαλά. Σήκωσε το κεφάλι και την κοίταξε. Όταν είδε τις βαλίτσες, το πρόσωπό του έγινε χλωμό, σαν ασπασπρί μάρμαρο. «Φεύγεις», είπε. Δεν ήταν ερώτηση. «Πρέπει, το ξέρεις κι εσύ». Ο Δημήτρης σηκώθηκε από την καρέκλα του, τα χέρια του να τρέμουν ελαφρά. «Εξαιτίας αυτού που είπε ο Νίκος. Εξαιτίας αυτού που ξέρω εγώ. Εξαιτίας αυτού που ξέρεις εσύ, αλλά δεν θέλεις να παραδεχτείς». «Τι ξέρω?» Η φωνή του ήταν σπασμένη. «Ότι βλέπεις τη Μαρία την κόρη που έχασες. Ότι βλέπεις σε μένα τη γυναίκα που θα μπορούσα να είμαι για να συμπληρώσω αυτή την εικόνα. Ότι αυτό το σπίτι έχει γίνει ένα μουσείο όπου προσπαθείς να ξαναφτιάξεις μια οικογένεια που δεν υπάρχει πια». Ο Δημήτρης έκανε ένα βήμα προς εκείνη. «Δεν είναι έτσι. Είναι ακριβώς έτσι». Τα δάκρυα που είχε κρατημένα για μέρες άρχισαν να κυλούν. «Και το χειρότερο είναι ότι η Μαρία έχει αρχίσει να το πιστεύει και αυτή. Νομίζει ότι είσαι ο μπαμπάς της. Έχει ξεχάσει τον πραγματικό της πατέρα. Δεν της έκανα ποτέ κακό. Όχι, δεν της έκανες κακό, αλλά της έκανες κάτι χειρότερο. Την έκανες να πιστέψει σε μία αγάπη που βασίζεται σε μία ψευδαίσθηση και όταν μεγαλώσει και καταλάβει την αλήθεια θα συντριβεί». Ο Δημήτρης έκλεισε τα μάτια σαν να προσπαθούσε να διώξει τις λέξεις που άκουγε. «Την αγαπώ», ψιθύρισε. «Αγαπάς τη μνήμη της Άννας. Αγαπάς αυτό που αντιπροσωπεύει για σένα. Όχι τη Μαρία, όχι την πραγματική Μαρία». «Δεν είναι αλήθεια». «Είναι». Η φωνή της έγινε παθιασμένη. «Πες μου, Δημήτρη, ποια είναι η αγαπημένη ταινία της Μαρίας? Τι της αρέσει να τρώει όταν νιώθει άσχημα? Τι την τρομάζει τα βράδια? Τι όνειρα έχει για το μέλλον της?» Ο Δημήτρης άνοιξε το στόμα για να απαντήσει, αλλά τα λόγια δεν βγήκαν.
Συνειδητοποίησε με τρόμο ότι δεν ήξερε τις απαντήσεις. «Βλέπεις», είπε η Ελένη με φωνή γεμάτη θλίψη, «δεν ξέρεις ποια είναι στα αλήθεια η Μαρία. Ξέρεις μόνο ποια θα θέλεις να είναι». Εκείνη τη στιγμή ακούστηκε ο ήχος του κουδουνιού. Ο Γιάννης εμφανίστηκε στην πόρτα του γραφείου. «Κύριε Δημήτρη, συγγνώμη που σας διακόπτω. Η διευθύντρια του σχολείου τηλεφώνησε. Η μικρή δεσποινής Μαρία αρνείται να φάει και κλαίει. Λέει ότι θέλει να γυρίσει σπίτι». Η Ελένη και ο Δημήτρης κοιτάχτηκαν. Το παιδί ένιωθε την ένταση, ακόμα και από μακριά. «Θα πάω να την πάρω», είπε η Ελένη, παίρνοντας την τσάντα της. «Θα έρθω μαζί σου», είπε ο Δημήτρης. «Όχι, πρέπει να μιλήσω μαζί της μόνη μου». Στο σχολείο, η Ελένη βρήκε τη Μαρία κρυμμένη σε μια γωνία της αίθουσας, με τα μάτια κόκκινα από το κλάμα. Μόλις την είδε, έτρεξε στην αγκαλιά της. «Μαμά, φοβήθηκα ότι έφυγες. Είδα έναν εφιάλτη χθες το βράδυ, ότι με άφηνες». Η καρδιά της Ελένης έσπασε. Το παιδί είχε προαισθανθεί αυτό που ετοιμαζόταν να γίνει. «Μαρία μου, πρέπει να μιλήσουμε. Έλα, θα πάμε σπίτι». Στο ταξί, η Μαρία κάθισε σφιχτά δίπλα στη μητέρα της, κρατώντας το χέρι της. «Μαμά, τι συμβαίνει? Γιατί ο κύριος Δημήτρης δεν μιλάει μαζί μας πια? Μαρία, θέλω να σε ρωτήσω κάτι και θέλω να μου πεις την αλήθεια. Πώς θα ένιωθες αν έπρεπε να φύγουμε από τη βίλα?» Τα μάτια της μικρής γέμισαν ξανά δάκρυα. «Δεν θέλω να φύγουμε. Εδώ είναι το σπίτι μας και ο κύριος Δημήτρης, τον αγαπώ μαμά. Τον αγαπώ σαν να είναι ο μπαμπάς μου. Αλλά δεν είναι ο μπαμπάς σου, Μαρία». «Γιατί όχι? Επειδή δεν έχουμε το ίδιο αίμα. Ο κύριος Δημήτρης με αγαπάει περισσότερο από οποιονδήποτε. Μαρία...» Η Ελένη προσπάθησε να βρει τα σωστά λόγια. «Πώς μπορείς να εξηγήσεις σε ένα παιδί 7 χρονών έννοιες τόσο περίπλοκες?» Όταν έφτασαν στη βίλα, ο Δημήτρης τις περίμενε στην είσοδο. Η Μαρία έτρεξε αμέσως στην αγκαλιά του. «Κύριε Δημήτρη, η μαμά λέει ότι θα φύγουμε. Πες της ότι δεν θέλεις να φύγουμε». Ο Δημήτρης κοίταξε την Ελένη από πάνω από το κεφάλι του παιδιού. Τα μάτια του ήταν γεμάτα πόνο, αλλά για πρώτη φορά υπήρχε και κάτι άλλο, καθαρότητα. «Μαρία», είπε γονατίζοντας το ύψος της, «θέλω να ξέρεις ότι σε αγαπώ πάρα πολύ. Αλλά μερικές φορές, όταν αγαπάμε κάποιον, το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να τον αφήσουμε ελεύθερο. Δεν καταλαβαίνω. Θα καταλάβεις όταν μεγαλώσεις. Αλλά για τώρα θέλω να σου υποσχεθείς κάτι. Ό,τι κι αν γίνει, θα είμαι πάντα εδώ αν με χρειαστείς. Θα είμαι ο θείος Δημήτρης που σε αγαπάει και θα σε βοηθάει όταν χρειάζεσαι βοήθεια. Θέλω να είσαι ο μπαμπάς μου», κράβγασε η μικρή. «Και εγώ θα ήθελα να είμαι, αλλά δεν μπορώ να αντικαταστήσω τον αληθινό σου μπαμπά και δεν θα πρέπει να προσπαθώ». Η Ελένη κοίταξε τον άντρα που γονάτιζε μπροστά στην κόρη της και ένιωσε ανακούφιση. Επιτέλους είχε βρει το θάρρος να αντιμετωπίσει την αλήθεια. Το βράδυ, καθώς η Μαρία κοιμόταν, η Ελένη και ο Δημήτρης κάθισαν στον κήπο κάτω από τη μεγάλη ελιά. «Πότε θα φύγετε?» ρώτησε. «Αύριο το πρωί. Έχω βρει ένα μικρό διαμέρισμα στο Βοτανικό. Θα δουλέψω σε ένα ξενοδοχείο στην Ομόνια. Θα μου επιτρέψεις να βοηθήσω? Οικονομικά εννοώ, για την εκπαίδευση της Μαρίας». Η Ελένη τον κοίταξε για λίγη ώρα. «Αν το κάνεις για τους σωστούς λόγους, ναι. Αν το κάνεις γιατί αγαπάς τη Μαρία για αυτό που είναι, όχι για αυτό που σου θυμίζει. Θα προσπαθήσω να μάθω να την αγαπώ έτσι», είπε με ειλικρίνεια. «Και θα προσπαθήσω να μάθω να ζω χωρίς να προσπαθώ να γυρίσω πίσω το χρόνο». Εκείνη τη νύχτα, για τελευταία φορά, ο Δημήτρης διάβασε παραμύθι στη μικρή Μαρία. Αλλά αυτή τη φορά δεν είδε στα μάτια της την Άννα. Είδε τη Μαρία, ένα μοναδικό, αξιαγάπητο κορίτσι που άξιζε να αγαπηθεί για αυτό που ήταν, όχι για αυτό που αντιπροσώπευε. Fim do capítulo 7. Tentar novamente BK. Desenvolva o próximo capítulo da história com riqueza de detalhes. Jamais se esqueça de se basear na descrição do capítulo para não estragar a história. O capítulo deve ter próximo a 7.000 caracteres, editar. Κεφάλαιο 8. Το τέλος που κανείς δεν περίμενε. 6 μήνες είχαν περάσει από τότε που η Ελένη και η μικρή Μαρία είχαν φύγει από τη βίλα. Το μικρό διαμέρισμα στο Βοτανικό, παρόλο που ήταν απλό και μικρό, είχε γίνει πραγματικό σπίτι.
Η Ελένη δούλευε σκληρά σε ένα μπουτίκ ξενοδοχείο κοντά στην Ακρόπολη, ενώ η Μαρία πήγαινε σε ένα δημόσιο σχολείο της γειτονιάς. Στην αρχή η μικρή είχε περάσει δύσκολα. Κλαίγε κάθε βράδυ ρωτώντας πότε θα επιστρέψουν στη βίλα, γιατί έφυγαν, αν ο θείος Δημήτρης, όπως τον αποκαλούσε τώρα, δεν την αγαπούσε πια. Η Ελένη της εξηγούσε με υπομονή ότι μερικές φορές οι άνθρωποι πρέπει να μάθουν να ζουν μόνοι τους για να γίνουν δυνατότεροι. Ο Δημήτρης τηρούσε την υπόσχεσή του. Κάθε μήνα έστελνε χρήματα για τα έξοδα του σχολείου και των βιβλίων της Μαρίας, αλλά κρατούσε απόσταση όπως του είχε ζητήσει η Ελένη. Δεν προσπαθούσε να επικοινωνήσει, δεν έστελνε δώρα, δεν την παρενοχλούσε. Σεβόταν την απόφασή της. Εκείνο το παγωμένο πρωινό του Δεκεμβρίου, ακριβώς ένα χρόνο μετά από την πρώτη του συνάντηση, η Ελένη κατευθυνόταν προς τη δουλειά της όταν το κινητό της χτύπησε. Ήταν άγνωστος αριθμός. «Κυρία Ελένη», η φωνή ήταν του γιατρού Παπαδόπουλου, τον οποίον θυμόταν από την εποχή που δούλευε στη βίλα. «Συγγνώμη που σας ενοχλώ, αλλά είναι για τον κύριο Καραβά». Η καρδιά της Ελένης σφίχτηκε. Τι συνέβη? «Είναι στο νοσοκομείο. Έπαθε καρδιακή προσβολή χθες το βράδυ. Η κατάσταση είναι σοβαρή. Συνεχώς ζητάει να σας δει, εσάς και τη μικρή». Ο κόσμος της Ελένης κλονίστηκε. Παρόλα όσα είχαν συμβεί, παρόλο τον πόνο και τη σύγχυση, ο Δημήτρης είχε μείνει ένας άνθρωπος που είχε σημάνει κάτι για εκείνη και την κόρη της. «Θα έρθω», είπε χωρίς δισταγμό. Πήρε τηλέφωνο στο σχολείο και ζήτησε να παραλάβει τη Μαρία. Η μικρή, που τώρα ήταν 8 χρονών και είχε ψηλώσει, τη κοίταξε με ανησυχία όταν την είδε στην αίθουσα. «Μαμά, τι συμβαίνει?» «Ο θείος Δημήτρης είναι άρρωστος. Πρέπει να τον δούμε». Το πρόσωπο της μικρής σκούρινε. Παρόλο που είχαν περάσει μήνες, ακόμη σκεφτόταν τον Δημήτρη κάθε μέρα. Στο νοσοκομείο τον βρήκαν σε ένα ιδιωτικό δωμάτιο συνδεδεμένο με σωλήνες και μηχανήματα. Το πρόσωπό του ήταν χλωμό και είχε αδυνατήσει τρομακτικά. Όταν τις είδε, τα μάτια του γέμισαν δάκρυα. «Ελένη, Μαρία». Η μικρή δίστασε στην αρχή, αλλά μετά έτρεξε κοντά στο κρεβάτι. «Θύε Δημήτρη, γιατί είσαι εδώ? Γιατί έχεις όλα αυτά τα σωληνάκια?» «Ο θείος είναι λίγο άρρωστος, κούκλα μου», είπε με φωνή αδύναμη. «Αλλά τώρα που σας βλέπω νιώθω καλύτερα». Η Ελένη πλησίασε το κρεβάτι. «Πώς νιώθεις?» «Σκοτεινά», παραδέχτηκε. «Οι γιατροί λένε ότι η κατάσταση είναι αβέβαιη, αλλά δεν με φοβίζει ο θάνατος, Ελένη. Με φοβίζει ότι θα πεθάνω χωρίς να σας έχω ζητήσει συγγνώμη». «Δεν χρειάζεται συγγνώμη», είπε η Ελένη απαλά. «Χρειάζεται. Χρησιμοποίησα εσάς και τη Μαρία για να γεμίσω τα κενά της δικής μου καρδιάς. Σας έβαλα σε μια κατάσταση που δεν ήταν δίκαιη για κανέναν». Η μικρή Μαρία τον άκουγε με προσοχή, χωρίς να καταλαβαίνει πλήρως τι εννοούσε. «Θύε Δημήτρη», είπε με τη γλυκιά της φωνή, «εγώ δεν ήμουν δυστυχισμένη στο σπίτι σου. Ήμουνα πολύ χαρούμενη και νομίζω ότι κι εσύ ήσουν χαρούμενος όταν ήμουν εκεί». Ο Δημήτρης τη κοίταξε με μάτια γεμάτα έκπληξη. «Ναι, κούκλα μου, ήμουν πιο χαρούμενος από όσο είμαι εδώ και χρόνια». «Τότε γιατί είναι κακό? Αν όλοι ήμασταν χαρούμενοι, γιατί πρέπει να λυπόμαστε?» Η ειλικρίνεια του παιδιού τους άφησε και τους δύο χωρίς λόγια. Η Ελένη κοίταξε την κόρη της, αυτό το μικρό πλάσμα που έβλεπε τον κόσμο με τόση απλότητα και αγάπη, και συνειδητοποίησε κάτι που δεν είχε σκεφτεί ποτέ πριν. «Έχεις δίκιο, αγάπη μου», είπε η Ελένη καθώς τα δάκρυα άρχισαν να κυλούν στα μάγουλά της. «Αν όλοι ήμασταν χαρούμενοι, ίσως να μην ήταν κακό». Ο Δημήτρης την κοίταξε με σύγχυση. «Ελένη, τι εννοείς?» «Εννοώ ότι ίσως έκανα λάθος. Ίσως φοβήθηκα τόσο πολύ την πιθανότητα του πόνου που δεν είδα την πραγματικότητα της χαράς». Εκείνη τη στιγμή μπήκε στο δωμάτιο ο γιατρός Παπαδόπουλος με μια έκφραση που τους έκανε όλους να σοβαρευτούν. «Κύριε Καραβά, πρέπει να μιλήσουμε. Τα τελευταία εξετάσεις δείχνουν ότι χρειάζεστε άμεση χειρουργική επέμβαση. Είναι επικίνδυνη, αλλά είναι η μοναδική ελπίδα». Ο Δημήτρης έκλεισε τα μάτια. «Ποιες είναι οι πιθανότητες?» 50-50. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Η μικρή Μαρία δεν καταλάβαινε πλήρως τι σήμαινε αυτό, αλλά ένιωσε την ένταση. «Θα πάμε για χειρουργείο σε 1 ώρα», είπε ο γιατρός και βγήκε.
Ο Δημήτρης κοίταξε την Ελένη και τη Μαρία. «Αν δεν τα καταφέρω, θα τα καταφέρεις», τον διέκοψε η Ελένη. «Αλλά αν δεν τα καταφέρω, θέλω να ξέρετε ότι οι μήνες που περάσατε στη βίλα ήταν οι πιο όμορφοι της ζωής μου από τότε που έχασα την οικογένειά μου και ότι η Μαρία δεν ήταν ποτέ αντικατάσταση της Άννας. Ήταν ένα νέο φως, ένα δικό της φως». Η μικρή Μαρία πλησίασε και του έδωσε ένα φιλί στο μέτωπο. «Θείε Δημήτρη, όταν βγεις από το χειρουργείο θα μπορέσουμε να έρθουμε να σε δούμε συχνά». Ο Δημήτρης κοίταξε την Ελένη ερωτηματικά. Εκείνη πήρε μια βαθιά ανάσα. «Ναι, κούκλα μου, νομίζω ότι μπορούμε να ερχόμαστε να τον βλέπουμε συχνά». Η χειρουργική επέμβαση κράτησε 6 ώρες. Η Ελένη και η Μαρία περίμεναν στη αίθουσα αναμονής, παρέα με τον Νίκο που είχε έρθει μόλις πληροφορήθηκε. Προς έκπληξη της Ελένης, ο αδελφός του Δημήτρη την υποδέχτηκε με ζεστασιά. «Συγγνώμη για τη συμπεριφορά μου», της είπε. «Όταν είδα πόσο κατέστρεψε τον αδελφό μου η απουσία σας, κατάλαβα ότι ίσως είχα κάνει λάθος». Όταν ο γιατρός βγήκε από το χειρουργείο, όλοι σηκώθηκαν όρθιοι. «Η επέμβαση ήταν επιτυχής», είπε με ένα κουρασμένο χαμόγελο. «Θα χρειαστεί χρόνος για ανάρρωση, αλλά θα τα καταφέρει». 3 εβδομάδες αργότερα, ο Δημήτρης επέστρεψε στη βίλα. Αλλά αυτή τη φορά δεν ήταν μόνος. Η Ελένη και η Μαρία ήταν εκεί για να τον υποδεχτούν. «Επιστρέφετε?» ρώτησε με προσοχή. «Όχι για να μείνουμε», εξήγησε η Ελένη, «αλλά για να χτίσουμε κάτι νέο, κάτι αληθινό αυτή τη φορά». Και έτσι άρχισε ένα νέο κεφάλαιο. Η Ελένη και η Μαρία έρχονταν στη βίλα κάθε Σαββατοκύριακο. Ο Δημήτρης έμαθε να γνωρίζει τη Μαρία ως τη Μαρία, όχι ως τη σκιά κάποιου άλλου. Έμαθε ότι της αρέσει η σοκολάτα με φράουλες, ότι φοβάται τις αράχνες αλλά όχι τα φίδια, ότι θέλει να γίνει κτηνίατρος για να βοηθάει τα ζώα. Έμαθε να αγαπάει και την Ελένη, όχι ως υποκατάστατο της νεκρής του γυναίκας, αλλά ως τη δυνατή, υπερήφανη γυναίκα που ήταν. Και σιγά σιγά η Ελένη έμαθε να εμπιστεύεται αυτή την αγάπη. 2 χρόνια αργότερα, σε μια απλή τελετή στον κήπο της βίλας, ο Δημήτρης και η Ελένη παντρεύτηκαν. Η Μαρία ήταν η κουμπάρα, κρατώντας τα δαχτυλίδια με περηφάνεια. «Τώρα είμαστε πραγματική οικογένεια», ρώτησε εκείνη το βράδυ. «Ήμασταν πάντα πραγματική οικογένεια», απάντησε ο Δημήτρης. «Απλά χρειαστήκαμε χρόνο για να το καταλάβουμε». Εκείνο το βράδυ, καθώς έβαζε τη Μαρία για ύπνο, η μικρή έβγαλε από το σιρτάρι ένα παλιό τσαλακωμένο καραμελάκι. «Το κρατάω ακόμη», είπε γελώντας. «Το καραμελάκι που σου πούλησα εκείνο το βράδυ». Ο Δημήτρης το κοίταξε με συγκίνηση. «Ξέρεις, Μαρία, εκείνο το καραμελάκι δεν ήταν μόνο ένα καραμελάκι. Ήταν μια γέφυρα. Μια γέφυρα που μας έφερε όλους μαζί. Μια γέφυρα που χτίστηκε από αγάπη», πρόσθεσε η Ελένη. «Και μερικές φορές», συμφώνησε ο Δημήτρης, «ένα απλό καραμελάκι μπορεί να γιατρέψει πληγές που ούτε όλα τα χρήματα του κόσμου δεν μπορούν να αγγίξουν». Εκείνο το βράδυ, καθώς κοιτούσαν τη Μαρία να κοιμάται ήσυχα, η Ελένη και ο Δημήτρης συνειδητοποίησαν ότι η πραγματική πλούτος δεν βρίσκεται στα τραπεζικά λογαριάσματα ή στις μαρμάρινες βίλες. Βρίσκεται στις στιγμές που μοιραζόμαστε με αυτούς που αγαπάμε, στο γέλιο ενός παιδιού, στο χάδι μιας μητέρας, στην αγάπη που μας επιτρέπει να ξεπεράσουμε τον πόνο και να χτίσουμε κάτι όμορφο από τα συντρίμμια της θλίψης. Και όπως είχε πει η μικρή Μαρία εκείνο το βράδυ στο νοσοκομείο, όταν όλοι είναι χαρούμενοι δεν υπάρχει τίποτα κακό στην αγάπη, ακόμα κι αν αρχίζει με έναν τσαλακωμένο καραμελάκι και μία απλή ερώτηση: «Μπορώ να σου πουλήσω ένα καραμελάκι, κύριε?»